Γεια σου παιδιά, είμαι G007 εδώ και σήμερα θα παίξουμε ένα horror map στο Minecraft. Λέγεται Mysterious Witch. Ναι, και πάμε να ξεκινήσουμε. New map. Λέει κάτι εδώ, 1000 subscribers. Ναι, οκ. Τι λέει εδώ? Δεν μπορώ να καταλάβω τι γλώσσα είναι αυτή. Τι φάση. Και πώς ξεκινάω. The end. Ξέρω. Ωραία φάση. What? Άκησε. Οκ. Κοιμήθηκα. Ξύπνησα. Λέει. Εντάξει, δεν μπορώ να καταλάβω τι λέει. Δεν πειράζει. Save game. Όχι, θα το τερματίσουμε. Όλο. Άλλο. Πάλι καβάνι. Τέλος πάντων. Κρεβάτι. Σελίδες. What? Okay. What? Τι φάση. Okay. Κάπου θα αρχίσουμε. Σταματήστε. Μπερδεύω. Δεν ξέρω τι. Θα πρέπει να σπάσω. Δεν είναι τελειώνει. Τέλος. Τι κάνετε? Μάλλον ψάχνουμε γύρω γύρω. Οκ. Δεν θέλω να πάω εκεί. Ναι, είναι ένα σπίτι. Τι είναι αυτό? Ζόμπι. Κανονικά δεν θα πρέπει να είναι και ζόμπι. Όχι. Το έχω γρήγορα, μου φαίνεται. Μου σπάσει το έξω. Τι μου σπάσει? Δεν θα έρθει το καράκι. Τι φάση? Τι κάνω? Προχώρα! Όχι. Όχι, θα σπάσουν την πόρτα. Δώσ' μου ένα σπαθί. Δώσ' μου κάτι. Τι χάλια μάπ είναι αυτό? Τι φάση? Λίγο πάλι. Δεν μπορείτε να σπάσετε την πόρτα. Κάμω. Τι φάση. Τι φάση. Έλα, μπείτε. Δεν μπορείτε. Αυτό μπορεί. Οκ. Τι κάνω? Όχι, μην το φας.
Όψ, αυτό δεν έπρεπε να γίνει. Γιατί τρέχω τόσο γρήγορα? Α! Μπράβο, Creeper. Μπράβο. Τι κάνω? Τι πρέπει να κάνω? Δεν έχει κάτι. Ποιος έφτιαξε αυτό το map? Να μου πει τι κάνω. Survival είναι. Τι φάση? Πρέπει να γίνει κάτι. Πρέπει να γίνει κάτι. Πρέπει να κάνω? Τι είναι αυτά? Τι είναι όλα αυτά το άλλο? Τι είναι αυτό το κολομάπ? Γιατί το παίζω? Λοιπόν. Τι πρέπει να κάνω? Αλήθεια. Δεν ξέρω. Sorry που τσιτάρω. Μάλλον δεν πρέπει να το κάνω, αλλά ξέρω εγώ. Δεν γίνεται να βγει αυτό το πράγμα. Χάλασε το ρέτσο. Τι έγινε ρε παιδιά? Κάτι δεν τρέχει. Κάτσε, ξέρεις κάτι? Θα πάμε πάνω στο map, να δούμε τι έχει. Να, δεν έχει τίποτα, ένα σπίτι έχει και. Τι βλάκια. Το πιο βαρετό βίντεο ever. Πέθανε. Πρέπει να πεθάνεις. Σοβαρά. Ωχ. Έτσι. Το πιο ηλίθιο βίντεο. Αυτό ήταν το βίντεο. Αν είναι βίντεο. Δεν ξέρω τι πρέπει να κάνω. Είναι χάλια μου. Ποιος το έφτιαξε? Δεν ξέρω. Τόσο. Θα κάνω κι άλλο βίντεο σήμερα. Μάλλον γιατί αυτό ήταν κάπως έτσι. Και ναι, κάντε like. Wait. Παράτα μας. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε like, κάντε subscribe, κάντε ένα comment και τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας!